Γεια χαρά. Τα λέμε μετά από καιρό. Έχουν προκύψει κάποια ζητηματάκια. Με κάποια θέματα προσπαθούμε να τα λύσουμε. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο για την σειρά της σχέσης της ιστορίας με το animation. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για τις πηγές και για τα βοηθήματα και πώς φυσικά τα αξιοποιούμε αυτά στο animation. Χωρίζουμε τις πηγές σε πρωτογενείς και σε δευτερογενείς. Οι πρωτογενείς πηγές είναι αυτές οι οποίες είναι κατευθείαν αυτό που μας αφήνει ο ιστορικός, ας το πούμε έτσι, ή οποιοσδήποτε ήταν παρόν σε ένα γεγονός ή το επεξεργάστηκε. Δηλαδή, αν βρει κάποιος τους παπύρους της ιστορίας του Θουκυδίδη, αυτή είναι η πηγή. Η δευτερογενής πηγή είναι, για παράδειγμα, ένα βιβλίο που έχει γραφτεί, όπου μέσα έχει περαστεί το βιβλίο που έχει γράψει ο Θουκυδίδης, ας πούμε έτσι, στις περγαμηνές του. Και γιατί τις λέμε δευτερογενείς στις πηγές αυτές? Διότι υπάρχει περίπτωση να γίνει μια λάθος αντιγραφή σε κάποιο σημείο ή να υπάρχει ένα σημείο μέσα στο πρωτότυπο το οποίο δεν είναι πολύ καθαρό, οπότε κάνει μια εικασία ο συγγραφέας για το τι έχει γραφτεί εκεί. Ή επίσης, αν δεν έχουμε μεν το πρωτότυπο κείμενο, αλλά έχουμε δύο αντίγραφα στο παρελθόν, τα οποία έχουν δύο διαφορετικές εκδοχές σε κάποια σημεία, το ποια εκδοχή παίρνει ο κάθε συγγραφέας για να γράψει το βιβλίο που θα πάρουμε εμείς στα χέρια μας, έχει να κάνει με αυτό το πράγμα. Δηλαδή, δεν ξέρουμε αν είναι έτσι ή αν είναι αλλιώς. Ποια είναι η σωστή εκδοχή δηλαδή για την ιστορία. Στα βοηθήματα είναι πιο απλά τα πράγματα, είναι ουσιαστικά βιβλία που έχουν γραφτεί για κάποιο θέμα ιστορικό, παίρνοντας υπόψη τις πηγές και οτιδήποτε άλλο βοήθημα έχει γραφτεί πριν από αυτό το βιβλίο και φτιάχνει ένα νέο αφήγημα, ας το πούμε έτσι, καλύτερα μια νέα ιστορική έρευνα, την οποία μας την παραδίδει. Δεν είναι δηλαδή πρωτότυπο κείμενο, μπορεί να είναι μια κρίση, παρουσίαση επίσης του βιβλίου αυτού, των γεγονότων αυτών κτλ. Και πώς μας βοηθούν οι πηγές και τα βοηθήματα στο να γράψουμε ιστορία μέσω του animation? Καταρχήν είναι δραματική η βοήθεια που παίρνουμε από τις πηγές και τα βοηθήματα στη συγγραφή του σεναρίου. Ειδικά αν θέλουμε να είμαστε κοντά στην πραγματικότητα και όχι τόσο να γράψουμε κάτι με στοιχεία μυθοπλασίας. Για τον ίδιο λόγο μας βοηθάνε πάρα πολύ στο να έχουμε το context της εποχής, να μπούμε δηλαδή στο κλίμα της εποχής, ώστε να ξέρουμε και πώς θα περιγράψουμε καλύτερα τους χαρακτήρες κτλ. Και φυσικά θα πάρουμε πάρα πολλά στοιχεία που αφορούν το εικονογραφικό κομμάτι, που μας αφορά άμεσα φυσικά στην απόδοση μέσω του σκίτσου, πια μέσω του σχεδίου, στο κομμάτι που θα φτιάξουμε εμείς. Να δούμε τώρα πού θα βρούμε πηγές και βοηθήματα. Πρώτα απ' όλα προφανώς σε βιβλιοπωλεία. Έπειτα σε παλαιοβιβλιοπωλεία, καθώς πολλοί τίτλοι βιβλίων που δεν είναι πια στην αγορά μπορούν να βρεθούν εκεί. Φυσικά οι βιβλιοθήκες είναι ένας χώρος που μας βοηθάει στο να κάνουμε βαθύτερη μελέτη. Έπειτα είναι οι ρακοσυλλέκτες. Θα εκπλαγείτε με τους θησαυρούς που μπορούν να βρουν. Και αν έχετε κάποια προσωπική επαφή με κάποιον, φροντίστε να την τηρήσετε. Έπειτα υπάρχουν τα ιδρύματα, ειδικά τα μεγάλα κρατικά που έχουν μεγάλο πλούτο πηγών, ιδίως για τα σύγχρονα χρόνια ή για τα μεταγενέστερα χρόνια, όπως και κάποια που είναι δημοσίων άλλων φορέων, κομμάτων κτλ. Υπάρχουν βεβαίως και ιδιωτικά αρχεία, εφόσον έχετε πρόσβαση σε αυτά και σε κάποιους ανθρώπους που μπορούν να σας ανοίξουν τις πόρτες τους. Πάντα για πιο σύγχρονα γεγονότα υπάρχουν και οι μαρτυρίες, οι οποίες όμως χρειάζεται κάποια προσοχή κατά την προσέγγιση τους. Θα τα πούμε όμως για τις μαρτυρίες ειδικά σε ένα ειδικό βίντεο. Και βέβαια υπάρχουν και οι εφημερίδες, οι οποίες είναι πολύ σημαντικές ειδικά για τα γεγονότα. Σε ό,τι αφορά την κρίση τους χρειάζεται φυσικά μια προσοχή. Φυσικά υπάρχουν και άλλοι φορείς ή εκδόσεις που μπορούν να μας φανούν πάρα πολύ χρήσιμοι για την δουλειά μας αυτή σε σχέση με το animation. Για παράδειγμα, πανεπιστημιακά ιδρύματα με τις βιβλιοθήκες τους, εκδόσεις με γραβούρες ή ας πούμε ακόμα και μια επίσκεψη σε κάποιο μουσείο, ειδικά αρχαιολογικό, που μπορεί να μας προσφέρει τα σκληρά τεκμήρια, ας το πούμε έτσι, για να δώσουμε βάση σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε animated. Ελπίζω να βρήκατε χρήσιμο το βιντεάκι αυτό. Αν έχετε κάποια απορία, φυσικά την περιμένουμε κάτω στα σχόλια και θα τα πούμε κάποια στιγμή στο κοντινό μέλλον, ελπίζω, με το επόμενο βίντεο της σειράς. Γεια χαρά!